1082. 1082 σελίδα είναι η επιστολή η πρώτη του Ιωάννου και θα διαβάσουμε το Δέλτα, τέταρτο κεφάλαιο, δεξιά στήλη, από το 1 εδάφιο έως και το 13. 1082 σελίδα, επιστολή Ιωάννου η πρώτη, κεφάλαιο Δέλτα, 1 έως 13. Αγαπητοί, μην πιστεύετε εις παν πνεύμα, αλλά δοκιμάζετε τα πνεύματα αν είναι εκ του Θεού, διότι πολλοί ψευδοπροφήτες εξήλθον εις τον κόσμο. Εκ τούτου γνωρίζετε το πνεύμα του Θεού. Παν πνεύμα το οποίο ομολογεί ότι ο Ιησούς Χριστός ήλθεν εν σαρκή είναι εκ του Θεού. Και παν πνεύμα το οποίο δεν ομολογεί ότι ο Ιησούς Χριστός ήλθεν εν σαρκή δεν είναι εκ του Θεού. Και τούτο είναι το πνεύμα του Αντιχρίστου, το οποίο ακούσατε ότι έρχεται και τώρα μάλιστα είναι εν το κόσμο. Σεις εκ του Θεού είστε τεκνία και νικήσατε αυτούς, διότι μεγαλύτερος είναι εκείνος ώστις είναι εν ημίν παρά ώστις είναι εν το κόσμο. Αυτοί εκ του κόσμου είναι, δια τούτο εκ του κόσμου λαλούσι, και ο κόσμος αυτούς ακούει. Εμείς εκ του Θεού είμεθα, ώστις γνωρίζει τον Θεόν ακούει μας, ώστις δεν είναι εκ του Θεού δεν ακούει μας. Εκ τούτου γνωρίζουμε το πνεύμα της αληθείας και το πνεύμα της πλάνης. Αγαπητοί, ας αγαπώμεν αλλήλους, διότι η αγάπη είναι εκ του Θεού, και πας ώστις αγαπά εκ του Θεού εγεννήθη και γνωρίζει τον Θεόν. Ώστι δεν αγαπά δεν εγνώρισε τον Θεόν, διότι ο Θεός είναι αγάπη. Εν τούτο εφανερώθη η αγάπη του Θεού προς ημάς, ότι τον Υιόν αυτού το μονογενή απέστειλε ο Θεός στον κόσμο, δια να ζήσομεν δι' αυτού. Εν τούτο είναι η αγάπη, ουχή ότι εμείς ηγαπήσαμεν τον Θεόν, αλλά ότι αυτός ηγάπησεν ημάς και απέστειλε τον Υιόν αυτού ηλασμόν περί των αμαρτιών ημών. Αγαπητοί, επειδή ούτως ηγάπησεν ημάς ο Θεός, και εμείς χρεωστούμεν να αγαπώμεν αλλήλους. Τον Θεόν ουδείς είδε πόποτε. Εάν αγαπώμεν αλλήλους, ο Θεός μένει εν ημίν και η αγάπη αυτού είναι τετελειωμένη εν ημίν. Εκ τούτου γνωρίζομεν ότι εν αυτό μένομεν και αυτός εν ημίν, διότι εκ του πνεύματος αυτού έδωκεν εις ημάς. Μία προτροπή δίνει ο Λόγος του Θεού, αγαπητοί μου αδελφοί, η οποία είναι διαχρονική. Διότι εκ του παρελθόντος ο διάβολος, ο αντίδικος του Θεού, πάντοτε κινεί τα νήματα μέσα στο σκοτάδι και υπογείως για να εναντιωθεί σε κάθε τι το οποίο προέρχεται από τον Θεό. Αυτό γίνεται απαρχής. Απαρχής κτήσεως κόσμου. Αυτή είναι η δουλειά του. Δεν θέλει να δει τον άνθρωπο στη βασιλεία των ουρανών. Λυσομανάει μόνο με τη σκέψη ότι θα δει τον άνθρωπο να στέκεται σε θρόνους, δίπλα στον Ιησούν Χριστό τον Κύριο. Θα δει τον άνθρωπο να βασιλεύει μαζί με τον Θεό. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Δεν μπορεί να το δεχτεί. Έτσι λοιπόν δημιουργούσε και δημιουργεί μόνιμα καταστάσεις για να μπορέσει να ρίξει τον άνθρωπο. Και βεβαίως ο άνθρωπος του Θεού αναγεννήθηκε, μιλάμε για τη σημερινή εποχή, έλαβε το Πνεύμα το Άγιο, το αποκαλύφθηκε ο Λόγος, ξεχώρισε τον εαυτό του από την αμαρτία και ζει μέσα στο Άγιο περιβάλλον της Βασιλείας του Θεού δια του Πνεύματος εδώ στη γη. Όμως τα πράγματα δεν τελειώνουν εκεί, για να πούμε ότι κάποιος εξασφαλίστηκε όσον αφορά το θέμα της σωτηρίας του, επειδή ζει μέσα στην Εκκλησία. Έτσι λοιπόν έρχεται το Πνεύμα το Άγιο και φωνάζει: αγαπητοί, μην πιστεύετε σε κάθε πνεύμα, αλλά να δοκιμάζετε τα πνεύματα αν είναι από τον Θεό. Άρα λοιπόν δεν έχει να κάνει μόνο το να παρασυρθεί κάποιος από την αμαρτία και τη σαρκικότητα και να ζήσει κάποια από τα 17 έργα της σαρκός, αλλά εδώ ο Λόγος του Κυρίου λέει ότι μπορεί κάποιος να παρασυρθεί από ένα άλλο πνεύμα, το οποίο θα παρουσιάζεται ότι είναι το πνεύμα, από το Πνεύμα του Θεού. Πώς λοιπόν μπορώ να ξέρω πού περπατάω, πώς κινούμε, αν ζω την αλήθεια, πώς ζω την αλήθεια και δεν είμαι σε λάθος, πώς μπορώ να το γνωρίζω αυτό? Γι' αυτό ο Κύριος έδωσε το Πνεύμα του το Άγιο, όπου σε συνάρτηση με το Λόγο Του
έρχεται να μας εξασφαλίσει ο Κύριος μία ασφαλή πορεία. Κατά συνέπεια λοιπόν είμαι υποχρεωμένος και χρωστάω στον εαυτό μου να γνωρίζω πολύ καλά το Λόγο του Θεού. Αυτόν διδάσκομαι μέσα στην Εκκλησία και αυτόν μου διδάσκει το Πνεύμα το Άγιο μέσα μου. Εάν έχω κοινωνία με το Πνεύμα το Άγιο. Δεν γίνεται τίποτε, αγαπητοί μου αδελφοί, χωρίς κόπο και προσπάθεια και αγώνα. Τίποτε δεν έρχεται από μόνο του. Για να μπορέσω να κερδίσω οτιδήποτε, να λάβω κάθε τι με τη χάρη του Θεού, χρειάζεται λοιπόν κόπο και αγώνα. Όπως κόπο και αγώνα κάνω για να φέρω στο σπίτι μου τα προστοζήν για να ζήσει η οικογένειά μου και να διαβιώσω στον κόσμο αυτό. Κουράζομαι, αγωνίζομαι γιατί πρέπει να ζήσει το σώμα μου. Κουράζομαι λοιπόν και αγωνίζομαι γιατί πρέπει να ζήσει η ψυχή μου. Αυτά είναι θέματα τα οποία δεν υπάρχει περίπτωση να σκεφτούμε ότι μπορεί να γίνει κάτι άλλο ή κάπως αλλιώς. Δεν μπορεί να έρθει ο λόγος να μπει μέσα με αυτούσια και εγώ να ζω έτσι. Θα διαβάζω λίγο το Λόγο του Θεού, καθημερινά κάποια εδάφια και θα περνάει η ζωή μου έτσι. Θα κάνω και μια προσευχή στο σπίτι μου, άντε και λίγο στην εκκλησία, ένα τεταρτάκι, 20 λεπτά, μισή ωρίτσα και η ζωή μου θα κυλάει έτσι. Δεν γίνεται αυτό, αδελφοί μου. Δεν πάω στη δουλειά μου το πρωί να πω. Θα δουλέψω ένα μισάωρο, ένα 3/4, μια ωρίτσα, θα πάρω ό,τι πάρω, 10 ευρώ, θα πάω σπίτι μου, θα ζήσουμε. Θα πάω να κάνω κάτι άλλο, κάποια άλλη στιγμή, θα πάω σπίτι μου να ζήσουμε. Το σκέφτομαι έτσι? Δεν το σκέφτομαι έτσι. Είναι φυσιολογικό να σκέφτομαι ότι θα δουλέψω με τη χάρη του Θεού το 8ωρό μου και τις υπερορίες μου αν χρειαστεί, για να κερδίσω κάποια περισσότερα γιατί έχω ανάγκες και να μπορέσω μέσα από την κούρασή μου να βγάλω την ημέρα μου και τον χρόνο μου και τα χρόνια. Κατά τον ίδιο τρόπο λοιπόν, αγαπητοί μου αδελφοί, ο Κύριος ζητάει από τους δικούς του, από τα παιδιά του, να μελετούν, να ερευνούν, να προσεύχονται για να τους δίνει αποκαλύψεις, φανερώσεις, ερμηνεία του Λόγου, ώστε ο καθένας να νιώθει ασφαλής κάτω από τη σκέπη των πτερίγων του Κυρίου. Και έτσι λοιπόν το Πνεύμα το Άγιο που ζει μέσα μας θα μας δώσει να διακρίνουμε την διαφορά του ορθού από το λάθος. Πριν λίγο καιρό έδωσε το Πνεύμα το Άγιο κάπου μία προφητεία. Στο να μελετάει ο λαός και να εμβαθαίνει στο Λόγο του Κυρίου. Γιατί ο διάβολος αυτό τον καιρό, αγαπητοί μου αδελφοί, θα κάνει αυτά τα οποία είναι λάθος και ψεύτικα να φαίνονται αληθινά και θα τα μεταφράζει και θα τα ερμηνεύει μέσα από το Λόγο του Θεού. Έχει τον τρόπο. Και για να μας φύγει λίγο η απορία τι εννοούμε σε αυτό, να θυμηθούμε ότι στην Αποκάλυψη λέει, όταν ο Κύριος καυτηριάζει αυτή τη γυναίκα την Ιεζάβελ, μιλώντας στον άγγελο της Εκκλησίας των Θυατήρων, λέει ότι αυτή η γυναίκα στο 20 εδάφιο, στο δεύτερο κεφάλαιο, λέγει αυτήν προφήτη και διδάσκει και πλανά τους δούλους μου στο να πορνεύουν και να τρώνε ειδωλόθητα. Κοιτάξτε, μία παρόμοια διδασκαλία ήταν η διδασκαλία των Νικολαϊτών, την οποία ο Κύριος καυτηριάζει σε άλλο σημείο εδώ, του Λόγου του Κυρίου. Εγώ όμως, λέει, έχω κατά σου ολίγα, μιλάει στον άγγελο της Εκκλησίας της Περγάμου, γιατί έχεις κάποιους που κρατούν τη διδαχή του Βαλαάμ, ο οποίος δίδασκε τον Βαλάκ να βάλει σκάνδαλο ενώπιον των ιών Ισραήλ για να φάνε ειδωλόθητα. Αυτή, λέει, είναι η διδαχή των Νικολαϊτών, την οποία εγώ μισώ, λέει ο Κύριος. Αυτοί ήταν λοιπόν αδελφοί μέσα στην Εκκλησία και είχαν καταφέρει μέσα από το Λόγο του Θεού, λέγοντας ότι ο Θεός του δείχνει ενύπνοια, δεν πειράζει αν πηγαίνεις με αυτή την γυναίκα, δεν πειράζει άμα τρως ειδωλόθητα, ήταν οι θυσίες των ειδόλων, που πηγαίνανε και τις τρέγανε σε τραπέζια μέσα στους ναούς των ειδόλων. Δεν πειράζει, λέει ο Θεός, η χάρις του καλύπτει τις αδυναμίες των ανθρώπων, τα λάθη και τις αμαρτίες. Σώθηκες μία φορά αφού επικαλέσκες το όνομα του Ιησού Χριστού, δέχθηκες τη θυσία του στο σταυρό του Γολγοθά και από εκεί και πέρα δεν πειράζει. Ο Θεός συγχωρεί τα πάντα. Και είχα ένα ωραίο τρόπο με εδάφια
να μεταφέρουν αυτό το πνεύμα και έρχεται ο Κύριος και λέει εδώ ότι αυτή η γυναίκα η οποία λέει αυτόν ήταν προφήτης, δεν ήταν μια απλή γυναίκα, προφήτευε και την πίστευαν. Έλεγε αυτή ότι είναι προφήτης. Δεν την είχε δώσει χάρισμα ο Θεός, στήσε τον εαυτό της και πλάνησε ανθρώπους μέσα από την Εκκλησία αμαθείς, έτσι σου αναφέρει ο λόγος του Κυρίου, και αστήρικτους, οι οποίοι στρεβλώνουν τις γραφές. Έτσι λοιπόν έρχεται να πει ο Κύριος, έχω δώσει καιρό να μετανιώσει από την πορνεία της και δεν έχει μετανοήσει. Θα βάλω αυτή στο κρεβάτι, αυτούς που μοιχεύουν μαζί της σε μεγάλη θλίψη αν δεν μετανοήσουν από τα έργα τους, και θα θανατώσω τα παιδιά της. Νέα Διαθήκη. Κρίση. Γιατί? Γιατί αυτή η γυναίκα συνεργεί με το σατανά να απολεστούν ψυχές σεσωσμένες, για τις οποίες πέθανε και έριξε το αίμα του ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός ο Θεός. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Και ο Κύριος σε αυτό το σημείο δεν χαρίζεται. Μπορεί να είναι επίοικης, μακρόθυμος, φιλέσπλαχνος, να δίνει χάρη σε πολλά θέματα μετάνοιας, αλλά ο Κύριος δίνει περιθώριο, λέει, μετανοίας. Βλέπετε, εδώ υπάρχει σύψη, το έχουμε και άλλες φορές. Δηλαδή έχει γίνει εδώ πέρα μεγάλη καταστροφή. Και όμως ο Κύριος μακροθυμώντας περιμένει να μετανοήσει αυτή η γυναίκα. Όμως θα επέμβολε με κρίση. Μην πιστεύετε, λέει λοιπόν, σε κάθε πνεύμα. Γιατί πολλοί ψευδοπροφήτες βγήκανε στον κόσμο. Διαφόρων ειδών. Σε κάθε θρησκεία. Και να μιλήσουμε ιδιαίτερα για τις χριστιανικές. Τις άλλες θρησκείες τις ξεχωρίζουμε. Δεν πιστεύουμε σε αυτά τα πνεύματα. Στις χριστιανικές θρησκείες όμως τώρα έχει γεμίσει ο κόσμος από προφήτες, οι οποίοι αναγγέλουν τα μέλλοντα, αλλά κανείς δεν μιλάει για την αιώνια ζωή. Κανείς δεν μιλάει για τη σωτηρία του Ιησού Χριστού μέσα από το λόγο του Ευαγγελίου, μέσα από την ορθοτόμηση. Μπορεί να ακουστεί οτιδήποτε, με οποιοδήποτε τρόπο, αλλά δεν ακούγεται κάτι το οποίο είναι καθαρό και δοσμένο από το Πνεύμα το Άγιο. Γιατί για να προφητεύει κάποιος και να του δίνει ο Θεός προφητείες, θα πρέπει να έχει το Πνεύμα το Άγιο. Πώς μπορεί να προφητεύει κάποιος εάν δεν έχει Πνεύμα Άγιο? Στην Παλαιά Διαθήκη το Πνεύμα του Θεού, λέει, πήγαινε επάνω στους ανθρώπους του Θεού που ήταν χρησμένοι προφήτες και προφήτευαν το στόμα τους. Δεν είχε μπει μέσα τους, γιατί ακόμα δεν είχε πεθάνει ο Χριστός για να έρθει η Νέα Διαθήκη και δεν μπορούσε το Πνεύμα το Άγιο να μπει μέσα στον άνθρωπο. Έπρεπε να γίνει λασμός περί των αμαρτιών και θυσία. Δόθηκε λοιπόν το Πνεύμα το Άγιο στη Νέα Διαθήκη και ο Θεός βαπτίζει τα παιδιά του με Πνεύμα Άγιο, πέρα από την αναγέννηση. Η αναγέννηση είναι η αλλαγή της φύσης του ανθρώπου με την επέμβαση του Αγίου Πνεύματος. Τα χαρίσματα όμως λειτουργούν με το βάπτισμα του Αγίου Πνεύματος. Τα 9 χαρίσματα, οι 5 διακονίες, δεν μπορεί να πει κάποιος ότι έχει χάρισμα, οποιοδήποτε χάρισμα, χωρίς να έχει Πνεύμα Άγιο, γιατί το Πνεύμα το Άγιο δίνει τα χαρίσματα και ενεργεί στις διακονίες στο όνομα του Κυρίου. Αυτό νομίζω ότι είναι απλά κατανοητό για τον κάθε άνθρωπο. Δεν χρειάζεται πλειότερη επεξήγηση. Το να προφητεύει λοιπόν κάποιος ή να λέει ότι είναι προφήτης ενώ δεν έχει Πνεύμα Άγιο, αυτό είναι για τους αφελείς, για τους αμαθείς και τους αστήρικτους που είναι έξω από τα δεδομένα του Ευαγγελίου. Μπορώ λοιπόν να διακρίνω. Τι γίνεται όμως τώρα αν κάποιος έχει Πνεύμα Άγιο και κάποια στιγμή αρχίζει και λέει πράγματα τα οποία δεν είναι μέσα από το Λόγο του Θεού ή δεν ερμηνεύονται πνευματικά βάσει της διδασκαλίας της ορθοτόμησης? Πώς θα το καταλάβω? Για να το καταλάβω αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, είναι ανάγκη να γνωρίζω, όπως είπαμε, το Λόγο του Κυρίου. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Ο Λόγος και το Πνεύμα είναι ένα. Ένα. Δεν υπάρχει μόνο το Πνεύμα το Άγιο και δεν υπάρχει μόνο ο Λόγος. Το Πνεύμα και ο Λόγος είναι ένα. Το Πνεύμα το Άγιο ερμηνεύει το Λόγο, ο οποίος ζει μέσα μου και μου δίνει να καταλάβω τι θέλει ο Θεός από μένα. Ο Λόγος του Θεού είναι η πηξίδα του προσανατολισμού μου, του πνευματικού, για να κινούμε συνέχεια προς τη Βασιλεία των Ουρανών, έχοντας
έναν απόλυτο προορισμό. Ποιον? Την Άνω Ιερουσαλήμ, την Αγία Πόλη, την πόλη των εορτών ημών. Ξεκινάω για να πάω κάπου και βάζω το GPS, βάζω την πηξίδα. Χρησιμοποιούμε όργανα για να προσανατολιστούμε. Άρα λοιπόν, εάν δεν έχω όργανα, χάνομαι. Ιδιαίτερα στο σκοτάδι και ιδιαίτερα σε ένα ομιχλώδες τοπίο. Αν βρεθεί κάποιος στην ομίχλη μέσα, αρχίζει και κάνει σβούρες, δεν ξέρει που βρίσκεται, δεν βλέπει τον τόπο να βάλει σημεία. Αν βρεθεί κάποιος στο σκοτάδι, αν δεν γνωρίζει να διαβάζει έστω τα άστρα, δεν μπορεί να ξέρει που είναι ο βορράς και ο νότος, θα αρχίσει να πηγαίνει εδώ και εκεί. Γι' αυτό βγήκαν όλα αυτά τα όργανα, τα οποία καθοδηγούσαν και καθοδηγούν. Έτσι λοιπόν, αδελφοί μου, ο Λόγος του Θεού είναι πηξίδα προσανατολισμού για μας και οδηγεί το Πνεύμα το Άγιο. Μέσα στην έρημο περπατούσαν οι Ισραηλίτες. Υπήρχαν λοιπόν ανεμοθύελες, όπως και σήμερα. Το βράδυ βρίσκεις έναν τόπο, διανυκτερεύεις, ξυπνάς το πρωί και όλη η μορφολογία του εδάφους από τους ανέμους έχει αλλάξει. Εκεί που ήταν λοφάκια είναι επίπεδα και εκεί που ήταν επίπεδα γίνανε λόφοι. Άρα λοιπόν, αγαπητοί μου αδελφοί, δεν μπορώ να περπατήσω. Γι' αυτό το λόγο λέει, την ώρα που οι Ισραηλίτες περπατούσαν το βράδυ, ο Κύριος ήταν σαν στήλη πυρός μπροστά τους και τους οδηγούσε, και την ημέρα σαν ένα νέφος το οποίο τους φανέρωνε την πορεία μέσα στην έρημο. Γιατί η έρημος είναι αχανής. Μπορούμε λοιπόν πρακτικά και φυσικά να καταλάβουμε την ερμηνεία αυτών των θεμάτων. Εφόσον λοιπόν σήμερα περπατάμε μέσα σε έναν κόσμο ο οποίος δεν γνωρίζουμε πού οδηγεί την ανθρωπότητα, εμείς το γνωρίζουμε οι άνθρωποι. Πώς θα ξεχωρίσω στη ζωή μου ότι περπατάω σωστά? Έρχομαι λοιπόν, παίρνω το Λόγο του Θεού, έρχεται το Πνεύμα το Άγιο και με καθοδηγεί. Και εδώ θα ξαναπούμε αυτό. Υπήρξαν και υπάρχουν εκκλησίες που οδηγούνται, λέει, μόνο από το Πνεύμα το Άγιο. Δηλαδή σηκώνεται μία προφητεία και ό,τι λέει ο προφήτης, σωστό ή λάθος, το ακούν τα αυτιά των ακούοντων και κάνουν αυτό το οποίο λέει ο προφήτης. Αναγνωρισμένοι προφήτες για τη συγκεκριμένη εκκλησία με κύρος και σεβασμό. Ό,τι και να πούνε είναι σωστό και αλήθεια, γιατί ο Θεός μιλάει από το στόμα τους. Όμως, λέει ο Κύριος στο Δευτερονόμιο, και δεν έχει σημασία το ότι είναι Παλαιά Διαθήκη, η ουσία είναι ότι διαχρονικά είναι το ίδιο πνεύμα. Αν εγερθεί εν μέσω σου προφήτης ή ενυπνιαζόμενος σε ενύπνιο και δώσεις ένα σημείο τεράστιο και αληθεύεις το σημείο το τεράστιο, περί του οποίου ελάχιστος προσελέγων, ας υπάγομεν κατόπιν άλλων θεών, τους οποίους δεν γνώρισες, και ας λατρεύσουμε αυτούς, δεν θα δώσεις ακρόαση στους λόγους του προφήτου εκείνου ή του ενυπνιαζομένου ενύπνοια. Γιατί δοκιμάζει εσάς ο Κύριος ο Θεός σας για να γνωρίσει αν αγαπάτε τον Κύριο το Θεό σας με όλη την καρδιά και όλη την ψυχή σας. Δηλαδή μιλάει με ένα άλλο πνεύμα. Μιλάει με μια άλλη διδασκαλία. Που σημαίνει ότι μπορεί να γίνει, λέει ο λόγος του Κύριου. Μπορεί να γίνει. Θα το επιτρέψει ο Θεός. Γιατί? Για να δοκιμάσω, λέει, την καρδιά σου. Τι να καταλάβεις, Κύριε? Γνωρίζεις το λόγο μου. Ζεις με το πνεύμα μου. Πράττεις αυτό το οποίο σου λέω. Δίνεις σημασία στα λόγια μου. Είναι ανάγκη, λέει ο Απόστολος Παύλος, ΙΑ κεφάλαιο, Κορινθίους Α, να υπάρχουν και αιρέσεις μεταξύ σας, για να φανούν φανερά μεταξύ σας οι δόκιμοι. Και αιρέσεις. Το επιτρέπει ο Θεός. Για να φανούν οι δόκιμοι. Δηλαδή δεν είμαστε επαναπαυμένοι ότι όλα θα πάνε πάντοτε καλά και δεν μας πειράξει κανένας. Από ό,τι μας πληροφορεί ο λόγος του Κυρίου, είναι ανάγκη να έχουμε τα αυτιά μας τεντωμένα και τα μάτια μας ανοιχτά μονίμως και διαρκώς. Για οτιδήποτε κινείται γύρω μας. Διότι πολλοί ψευδόχριστοι, λέει, και ψευδοπροφήτες σηκώθηκαν στον κόσμο αυτό. Έτσι λέει ο λόγος του Κυρίου. Και αναμέσων των εκκλησιών στο παρελθόν και γκρεμίστηκαν εκκλησίες. Αν λοιπόν σε μια εκκλησία λειτουργεί μόνο το Πνεύμα το Άγιο, δεν υπάρχει διάκριση εάν δεν ζει ο λόγος να γνωρίσω αν ο προφήτης μιλάει μέσα από το Λόγο του Θεού δια του Πνεύματος του Κυρίου. Και αν μια εκκλησία
κινείται μόνον από τον λόγο και λαμβάνει την ερμηνεία του λόγου, ποτέ δεν θα έχει περαιτέρω αποκαλύψεις από το Πνεύμα το Άγιο και να οδηγηθεί από το Πνεύμα του Θεού για να μπορεί να ζει πλειότερο τα πνευματικά και τον πνευματικό δρόμο. Και η μία περίπτωση λοιπόν είναι ελλειπής και η άλλη είναι επικίνδυνη. Δηλαδή μπορεί να γνωρίζω το Λόγο του Θεού, αλλά δεν κινούμαι από το Πνεύμα το Άγιο σε συγκεκριμένες στιγμές. Και δεν έχω τη δύναμη να αντιδράσω σε στοιχεία τα οποία θα δημιουργήσουν αιρέσεις ή άλλες διδασκαλίες. Γιατί δεν έχω τη δύναμη από το Πνεύμα το Άγιο να διαχωρίσω αυτό το οποίο λέγεται σωστό για να αντιδράσω. Έτσι λοιπόν, αν δεν χρειαζότανε, δεν θα έλεγε εδώ ο Ιωάννης στην Εκκλησία μην πιστεύετε σε κάθε πνεύμα, αλλά δοκιμάζετε τα πνεύματα αν είναι από το Θεό, γιατί πολλοί ψευδοπροφήτες εξήλθαν στον κόσμο. Δίνει λοιπόν εδώ μία πληροφορία, η οποία ήταν τότε και είναι και σήμερα και είναι διαχρονική βέβαια. Από αυτό γνωρίζει το Πνεύμα του Θεού. Κάθε πνεύμα το οποίο ομολογεί ότι ο Ιησούς Χριστός ήλθε σαν άνθρωπος είναι από τον Θεό. Και κάθε πνεύμα το οποίο δεν ομολογεί ότι ο Ιησούς Χριστός ήλθε σαν άνθρωπος δεν είναι από τον Θεό. Και αυτό το πνεύμα είναι το πνεύμα του Αντιχρίστου. Ο Αντίχριστος σαν άνθρωπος θα φανερωθεί με υπόσταση ανθρώπινη κάποια στιγμή στο μέλλον. Το ξέρουμε, το πληροφορεί ο λόγος του Κυρίου. Μία φορά αναφέρεται η λέξη Αντίχριστος από τον Ιωάννη, τοποθετώντας το σε ένα πρόσωπο. Το πνεύμα όμως του Αντιχρίστου υπάρχει από τότε. Το ζούμε και σήμερα, το βλέπουμε γύρω και μας πληροφορεί ο λόγος του Κυρίου ότι και τότε υπήρχε, ότι υπήρχε το πνεύμα του Αντιχρίστου. Τι προσπαθεί να καταρρύψει το πνεύμα του Αντιχρίστου? Τη θυσία του Ιησού Χριστού επάνω στο σταυρό του Γολγοθά σαν άνθρωπος. Εάν δεν αποδεχτώ ότι ο Ιησούς Χριστός πέθανε σαν άνθρωπος επάνω στο σταυρό του Γολγοθά, σημαίνει ότι δεν έγινε θυσία ανθρώπου υπέρ ανθρώπων για να μπορέσει να γίνει ο εξυλασμός. Και τότε δεν υπάρχει σωτηρία. Αν δεν δεχτώ τη θυσία αυτή, πώς θα σωθώ? Επικαλούμε το όνομα του Ιησού Χριστού, αυτή είναι η ομολογία μας, ο οποίος πέθανε στο σταυρό του Γολγοθά για τις αμαρτίες μου και επιφορτίστηκε τις αμαρτίες μου, έγινε κατάρα ανεβαίνοντας στο ξύλο αυτό του σταυρού υπέρ εμού και υπέρ ημών. Και με τη θυσία του αρνίου, του εσφαγμένου, γίνεται εξυλασμός και έρχεται η σωτηρία της ψυχής μου. Αν δεν δεχτώ αυτό, πώς θα γίνει λοιπόν η αποδοχή της σωτηρίας μου? Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Έτσι λοιπόν προσπαθεί ο εχθρός της ψυχής με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο να καταρρύψει την θεότητα και την ανθρώπινη φύση. Ο Κύριος είναι θεάνθρωπος. Ο Θεός που έγινε άνθρωπος. Υπάρχει η θεωρία ψεύδοδιδασκαλία του μονοφυσιτισμού, ήταν οι Άριοι, ήταν του Νεστόριου. Οι μεν λέγανε ότι ο Χριστός πέθανε σαν άνθρωπος μόνο, οι άλλοι λέγανε ότι ήταν ο Θεός πάνω στο σταυρό και δεν πέθανε σαν άνθρωπος. Ο Θεός και ο άνθρωπος μέσα στο σώμα του Χριστού έρχονται να φανερώσουν την θεότητα και την ανθρώπινη φύση. Αυτή είναι η αποδοχή μας. Τίποτε άλλο δεν ισχύει. Με αυτό ζούμε και πάνω σε αυτό κινούμεθα μέσα στο Λόγο του Θεού και στην πνευματική μας πορεία. Ο διάβολος λοιπόν με διαφόρων ειδών θεωρίες μέσα από το Λόγο του Θεού, ο οποίος λέει ο Απόστολος Παύλος με μια πληροφορία έρχεται να φανερωθεί και σαν άγγελος φωτός, πολλές φορές λέει, και οι εργάτες του σαν εργάτες δικαιοσύνης. Με ένα γλαφυρό, αθώο πρόσωπο, με έναν τρόπο πράο, με ένα γλυκό τρόπο, μεταφέρουν ωραία λόγια θεωρίας, ψευδοδιδασκαλίας, που εχμαλωτίζουν τις καρδιές και τις διάνοιες των ανθρώπων σε τέτοιο βαθμό από τη γλυκύτητα που ο άλλος προσκολάται σε αυτό το πρόσωπο και δένεται τόσο πολύ μαζί του που ό,τι και να βγάλει το στόμα του θεωρείται είναι αλήθεια σαν το λέει ο ίδιος ο Θεός. Και αυτός ο άνθρωπος έχει εγκλωβιστεί σε ένα ξένο πνεύμα έξω από την ορθή διδασκαλία και ακολουθεί τυφλά τις οδηγίες αυτού του ανθρώπου. Είναι τεχνική.
Είναι από τον πονηρό. Δίνεται σε ανθρώπους οι οποίοι δίνονται να κάνουν αυτό. Είτε ηθελημένα, είτε χωρίς τη θέλησή τους, γιατί πλανήθηκαν και αυτοί. Διότι πολλοί πλάνοι εξήλθον στον κόσμο, λέει. Γιατί? Για να πλανήσουν και τους υπολείπους. Τους χρησιμοποιεί ο εχθρός με διάφορους τρόπους. Έτσι λοιπόν, το πνεύμα του Αντιχρίστου παρουσιάζεται με διάφορες μορφές μέσα στην κοινωνία. Και ο χριστιανός που θέλει να σωθεί η ψυχή του θα πρέπει να βρίσκεται σε αυτή την θέση πάντοτε να διακρίνει το ορθό από το λάθος. Κατά συνέπεια λοιπόν δεν μπορώ να μείνω νήπιος στα πνευματικά. Δεν με συμφέρει να μένω νήπιος στα πνευματικά. Είναι ανάγκη να τρέφομαι και να λαμβάνω στερεά τροφή. Γιατί? Διότι αυτοί οι οποίοι λαμβάνουν στερεά τροφή για την έξι, για τη συνήθεια, λέει ο Απόστολος Παύλος προς Εβραίους επιστολή, έχουν τα αισθητήρια γυμνασμένα στο να διακρίνουν το καλό από το λάθος. Είναι γυμνασμένοι σε αυτό. Βγαίνεις έξω στην κοινωνία, μεγαλώνοντας από μικρό παιδί και σου λένε τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Οι γονείς, το σχολείο, η κοινωνία σε διδάσκει. Και μεγαλώνοντας λες, αυτό είναι καλό, αυτό είναι λάθος. Αυτό με συμφέρει, αυτό δεν με συμφέρει. Άσχετα τώρα αν τα καλά και τα κακά ανακατευτήκανε. Μαθαίνεις όμως, μεγαλώνοντας, δεν τα ήξερες, δεν τα ήξερα, γιατί ήμουνα βρέφος, νήπιο, παιδάκι και έγινα παιδί που μπόρεσα να καταλαβαίνω αρκετά. Άνδρας που διακρίνω. Ο Κύριος λοιπόν ζητά από εμάς να ξεφύγουμε από την νηπιακή ηλικία και να γίνουμε άνδρες πνευματικοί για να μπορούμε να λαμβάνουμε τον Κύριο φανερώσεις, αποκαλύψεις και οδηγία για να εξασφαλίσουμε τη σωτηρία της ψυχής μας. Ιδάλλως κινδυνεύουμε να παρασυρθούμε από τα ακούσματα τα διάφορα του κόσμου και τα εντός όταν θα έρθουν από ψευδοδιδασκάλους και ψευδοπροφήτες και δεν μπορούν να διακρίνουν. Δεν πειράζει αυτό. Ακούς μια φωνή. Δεν τον ενοχλεί τον Κύριο. Επειδή το λέει αυτός που θεωρητικά έχει κύρος, τον δέχομαι. Και λέω αφού το λέει αυτός έτσι θα είναι. Ο Λόγος του Θεού το λέει. Το λέει ο Λόγος του Θεού. Εκεί που διαβάζουμε στο Δευτερονόπιο λέει αν σήμερα κάποιος σου πει τα εν την καρδία σου, σήμερα, προφήτης, και αύριο ο ίδιος που σου είπε τι θα γίνει στη ζωή σου και έγινε, που σου αποκάλυψε γεγονότα και καταστάσεις, που σε οδήγησε, αύριο ο ίδιος σου πει πράγματα τα οποία δεν είναι μέσα από το λόγο μου, αυτό εννοεί πάμε να λατρέψουμε άλλους θεούς. Δηλαδή έλα να εκτελέσουμε άλλες διδασκαλίες. Μην πας από πίσω του και μην τον ακολουθήσεις. Και τι θα γίνει μετά? Στον νόμο λέει τον λιθοβολούσαν αυτόν. Για να μην φέρει περαιτέρω μολυσμό μέσα στο σώμα. Σήμερα δεν λιθοβολούμε, είμαστε Νέα Διαθήκη, αλλά τι λέει? Δεν του δίνω λέει ούτε το χέρι. Ούτε το χέρι δεν του λέω, λέει ο ίδιος ο Ιωάννης. Και αποκόπτεται από το σώμα. Δεν λιθοβολούμε, αλλά παίρνουμε το θάρρος και τη δύναμη να του πούμε δεν είσαι εσύ άνθρωπος για να κατοικείς ανάμεσά μας. Δεν μπορείς να κατοικείς ανάμεσά μας. Πνευματικά μολύνεις το σώμα. Τι λέει στην Ιεζάβελ? Αν δεν μετανοήσει θα την κρίνω. Και έφτασε να πει θα της θανατώσω ακόμα και τα παιδιά. Εάν είναι πεισματώδης. Θα επέμβει ο ίδιος ο Θεός σε τέτοιες καταστάσεις. Εάν γίνεται τόσο μεγάλη ζημιά. Έτσι λοιπόν ερχόμεθα να ακούσουμε τον Κύριο ο οποίος μας προειδοποιεί ότι βλέπουμε μόνον στο λόγο Του και ακούμε το πνεύμα Του διακρίνοντας με ποιο πνεύμα μιλάει ο κάθε άνθρωπος. Δεν ακολουθούμε πρόσωπα, δεν ακολουθούμε ανθρώπους, δεν βλέπουμε λατρεύοντες ποιμένες, πρεσβυτέρους, εργάτες, δεν είμεθα προσωπολάτρες, λατρεύουμε τον Θεό εν πνεύματι και αληθεία, ευλογημένο το όνομα του Κυρίου, διότι αν πέσει κάποιος θα γκρεμιστούν και οι υπόλοιποι μαζί του επειδή απλά ήταν προσωπολάτρες και υποτακτικοί του και υπάκουοι σε αυτόν και όχι στον Κύριο. Δεν έχουμε αυτό το δικαίωμα αν θέλουμε να σώσουμε την ψυχή μας. Δεν δενόμεθα με ανθρώπους για να μπορούμε να παρασυρθούμε την κάθε στιγμή που θα πει οτιδήποτε και θα πει θα μου γαργαλίσει τα αυτή. Είμεθα όμως προσκεκλημένοι στον Κύριο, ο οποίος λέει μόνον Κύριο τον Θεό σου
θέλεις λατρεύει και αυτό μόνο θέλεις προσκυνά. Μόνον. Ο οποίος είναι πνεύμα και οι αληθινοί προσκυνώντες αυτόν λατρεύωση αυτόν εν πνεύματι και αληθεία. Ευλογημένο το όνομά του. Έτσι λοιπόν αδελφοί μου έρχεται η σύσταση αυτή από το Πνεύμα το Άγιο, γιατί αυτός ο καιρός είναι κακός και περίεργος και πολλοί ψευδοπροφήτε εξήλθαν εις τον κόσμο. Και εμείς έχουμε κάποιες ιδιαίτερες διδασκαλίες, τα λέγαμε, οι οποίες πηγάζουν μέσα από το Λόγο του Κυρίου. Παραδείγματος χάρη το θέμα της αρπαγής. Δεν είναι αποκεκαλυμμένο στον κόσμο. Είναι αποκεκαλυμμένο σε μια μικρή μερίδα ανθρώπων, οι οποίοι θέλησαν να γνωρίσουν την αλήθεια του Λόγου του Θεού. Διότι μιλάς για την αρπαγή σήμερα με ανθρώπους και σου λένε είναι Δευτέρα παρουσία. Τους εξηγείς τα πάντα, Θεσσαλονικής, Κορινθίους, συνεχίζουν πεισματοδός και λένε μιλάει για τη Δευτέρα παρουσία. Όμως τον διαχωρισμό στον αναγεννημένο χριστιανό που βαφτίζεται με πνεύμα Άγιο, τον κάνει το πνεύμα του Θεού και του δίνει την αποκάλυψη. Άλλη χρονική στιγμή μία και άλλη χρονική στιγμή η άλλη. Μεταμορφώνομαι και πετάω για τον ουρανό. Στην άλλη περίπτωση, Δευτέρα παρουσία, θα κατέβει ο Κύριος στη γη με τα πάντων των Αγίων για να γίνει ο πόλεμος του Αρμαγεδόνα. Στην αρπαγή φεύγουν οι πιστοί εν εφέλες να συναντήσει τον Κύριο στον αέρα. Πότε? Όταν ορίσει την ώρα και τη στιγμή ο Πατέρας, μόνον ο Πατέρας Θεός. Δεν υπάρχει κανένας άλλος που να προσδιορίσει τη στιγμή της αρπαγής. Μόνον ο Πατέρας Θεός. Και εμείς περιμένουμε την ώρα της σαλπίγματος που θα σαλπίσει ο Κύριος κατ' εντολή του Πατέρα. Πότε? Δεν ξέρουμε. Δεν προσδιορίζουμε χρόνια. Έρχονται λοιπόν μες στα χρόνια, γίνονται προσδιορισμοί χρόνων, πέρασαν τα χρόνια και γκρεμίζεται η πίστη κάποιων ανθρώπων. Επειδή πέρασαν τα χρόνια και δεν έγινε η αρπαγή. Αυτοί οι άνθρωποι κρέμονταν από τα λόγια του στόματος ανθρώπων. Βλέπανε στον άνθρωπο. Δεν στήριξαν την καρδιά τους στον Κύριο και στο Ευαγγέλιο. Και κατά συνέπεια ήρθε η πτώση, ήρθε η αγανάκτηση, ήρθε η ανησυχία. Και φτάσαμε σε σημείο να πούν κάποιοι δεν θα γίνει τελικά η αρπαγή, απλά έτσι το αναφέρει ο Λόγος του Θεού. Θα πάμε στον ουρανό. Και αυτό είναι όλο το θέμα. Και τι κάνω? Ας κάνω τα της γης, πάμε στην Τιβεριάδα να αλλιεύσουμε. Έχουμε να θρέψουμε τις οικογένειές μας. Έχουμε τις υποθέσεις μας. Να ασχοληθούμε με αυτά και κάποια στιγμή θα πάμε στον ουρανό. Πάει. Γκρεμίστηκε. Και στην εκκλησία να είναι καθημερινά μωρή παρθένα. Ο σατανάς αυτό θέλει. Να καταστήσει κάποιον μωρή παρθένα. Να μείνει κάτω. Μετά θα είναι εύκολη λία για αυτόν. Οπότε αδελφοί μου, πάνω σε αυτό το θέμα θα πρέπει να επιστήσουμε ο καθένας μας την προσοχή στον εαυτό του. Και να παρακολουθούμε τα γεγονότα. Να μην επαναπαυόμεθα και να ασχοληθούμε ιδιαίτερα και να εμβαθύνουμε κατά την παραγγελία του Αγίου Πνεύματος μέσα στο Λόγο του Θεού, διότι αυτόν τον καιρό και ιδιαίτερα αγαπητοί μου αδελφοί με το AI, αυτό με την τεχνητή νοημοσύνη, θα μπερδευτούν υπερβολικά οι καταστάσεις και τα γεγονότα. Είναι δελεαστικό, είναι προκλητικό το να σου δείχνει πράγματα τα οποία θα είναι αληθοφανή αλλά όχι αληθινά. Έχει τεράστια διαφορά, Θα φαίνεται ότι είναι αλήθεια, αλλά δεν είναι ψέμα. Άλλο η αλήθεια και άλλο η αληθοφάνεια. Και αν δεν γνωρίζω το λόγο, θα πιστεύω. Και αν βλέπω εικόνες να διαγράφονται μπροστά μου σε βίντεο, θα τα πιστεύω γιατί οι εικόνες μπαίνουν μέσα στο μυαλό. Εχμαλωτίζουν το μυαλό. Ζούνε μέσα στον άνθρωπο. Καλλιεργούν το πνεύμα του ανθρώπου. Και έρχεται μετά η πλάνη. Α, έτσι θα είναι. Μάλλον, δεν το είχα καταλάβει, αφού δεν γνώριζα το Λόγο του Θεού. Κάποτε μου λέει ένας άνθρωπος σε μία κουβέντα, εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν εξωγήινοι. Βασικά μου το είπε ένας και χτες. Και περπατάνε ανάμεσά μας. Και όντως κάποια στιγμή θα έρθουν οι δικοί τους και θα τους πάρουνε και θα φύγουν από τη γη και θα γυρίσουν πίσω να χτυπήσουν τον πλανήτη για να τον κατακτήσουν. Αυτά είναι ταινίες, που λέγονται ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Σωστά. Γιατί όμως ο εχθρός το κάνει? Για να περάσει συνειδήσεις των ανθρώπων ότι την ώρα της αρπαγής θα ακουστεί ήρθαν οι εξωγήινοι. Την ώρα της Δευτέρας Παρουσίας θα πει ο Αντίχριστος. Ελάτε να βάλουμε τα στρατεύματα εκεί στο Ισραήλ. Να πολεμήσουμε
τους ερχόμενους εξωγήινους. Αυτός και ο διάβολος γνωρίζουν ότι θα έρθει ο Χριστός με τα πάντων των Αγίων. Οπότε λοιπόν, μέσα στην πλάνη αυτοί οι άνθρωποι θα παρασυρθούν και θα έχουν χάσει και το δρόμο τους και θα χάσουν και την ψυχή τους. Και πολλά άλλα από αυτά τα οποία λέγονται ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Όλα με τον χρόνο και με το πέρασμα των χρόνων αποδεικνύεται ότι επαληθεύονται, γιατί τα κάνουν τεχνολογικά να επαληθεύονται οι άνθρωποι. Δίνουν στοιχεία τα οποία μετά από 20-30 χρόνια θα εκτελεστούν σύμφωνα με την σημερινή ανάπτυξη της τεχνολογίας, των ηλεκτρονικών και της επιστήμης. Πριν χρόνια, αν σου λέγανε ότι θα μιλάς με το κινητό και θα βλέπεις το πρόσωπο του αδελφού στην Αυστραλία, θα έλεγες αυτά είναι ταινία επιστημονικής φαντασίας. Σήμερα είναι μια πραγματικότητα. Και πόσα μπορούμε να αναφέρουμε, δεν έχουμε χρόνο, πάνω σε αυτά τα τεχνολογικά, όπως λένε οι άνθρωποι, επιτεύγματα, τα οποία κάνουν καλό, αλλά συνάμα φέρνουν και κακό. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί μου αδελφοί, είναι ανάγκη τούτον τον καιρό να έχουμε αυτό το πνεύμα του Θεού, διότι λέει στο 4, εσείς είστε από τον Θεό τεκνία, τους νικήσατε με την πίστη και την γνώση του Λόγου, διότι μεγαλύτερος είναι εκείνος που είναι μέσα σας παρά όποιος είναι στον κόσμο. Το Πνεύμα το Άγιο που κατοικεί μέσα μας δίνει την δύναμη να νικάμε το πνεύμα του κόσμου και τις διδασκαλίες του κόσμου και τις διδασκαλίες του σατανά, γιατί είναι μεγαλύτερος από τον εχθρό της ψυχής. Αυτή είναι από τον κόσμο. Γι' αυτό εκ του κόσμου λαλούν και ο κόσμος τους ακούει. Εμείς λέιμεθα εκ του Θεού και όποιος γνωρίζει τον Θεό μας ακούει και όποιος δεν είναι από τον Θεό δεν μας ακούει. Του μιλάς για τον Χριστό, για τη σωτηρία στο Σταυρό, για την αγάπη και σου λέει δεν πιστεύω σε τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Ψάξ' το, ζήτα, πες Θεέ μου υπάρχεις, αποκαλύψου μου. Μιλάς στον άλλον για τον Κύριο, για το έργο του στο Σταυρό του Γολγοθά, για την αγάπη του, για τις θεραπείες του και γυρνάει και σου λέει ξαφνικά, μετά από μισή ώρα ομολογίας, η Παναγία κατευθείαν. Και εκεί κόβεσαι. Ο Άγιος Νεκτάριος, ο Άγιος Γεώργιος και λες ναι, καλοί άνθρωποι όλοι και η μητέρα του Κυρίου Αγία έφερε τον Χριστό στον κόσμο. Ένας μεσίτης είναι μεταξύ Θεού και ανθρώπων. Άνθρωπος Χριστός Ιησούς. Ένα όνομα δόθηκε από τον ουρανό για να σωθεί άνθρωπος. Το όνομα του Ιησού Χριστού. Ναι, αλλά η μητέρα του πηγαίνει, παρακαλάει τον Ιησού και ο Ιησούς τον πατέρα και έρχεται αυτό που θέλεις. Μα γιατί να γίνει όλο αυτό και αρχίζει μια συζήτηση διαδικασίας που δεν είναι πια πνευματική και ο άνθρωπος δεν μπορεί να ξεκολλήσει. Δεν μπορεί να ξεκολλήσει από αυτά τα γήνα. Γιατί είναι μια θρησκεία που αριθμεί 1700 χρόνια και έχει ποτίσει τις καρδιές των ανθρώπων και ζητάμε να βρουν την αλήθεια γιατί την κατακρατούν την αλήθεια. Εν αδικία ξέρουν την αλήθεια. Ξέρουν ότι ο Χριστός πέθανε στο Σταυρό για τον άνθρωπο. Το ομολογούν εν μέρη, αλλά τα πάντα αφορούν την Εκκλησία. Εμείς πιστεύουμε στην Εκκλησία. Εμείς αποδεχόμεθα τον τρόπο λειτουργίας της Εκκλησίας. Η Εκκλησία είναι ένα σύνολο ανθρώπων, είπαμε. Οι ναοί είναι τα κτίρια. Δεν μιλάμε για Εκκλησία. Εάν πιστεύω στην Εκκλησία της Πεντηκοστής, έχω αποτύχει στη ζωή μου. Πιστεύω στον Χριστό που κινεί τα νήματα της Εκκλησίας της Πεντηκοστής. Πιστεύω στο Πνεύμα το Άγιο που οδηγεί με την ορθοδόμηση την Εκκλησία της Πεντηκοστής. Δεν πιστεύω στην Εκκλησία της Πεντηκοστής. Πιστεύω σε αυτόν που είναι ο αρχηγός και τελειωτής της πίστης μου και λέγεται Ιησούς Χριστός. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Έτσι λοιπόν, εκ τούτου γνωρίζουμε το πνεύμα της αληθείας και το πνεύμα της πλάνης. Του μιλάς για τον Κύριο, δεν σ' ακούει. Λέει τα δικά του. Τα ξεχωρίζουμε λοιπόν. Και έρχεται τελειώνοντας να πούμε μέσα σε όλα αυτά ο λόγος του Κυρίου ότι για να επιτευχθεί ο σκοπός της Εκκλησίας ο πνευματικός είναι ανάγκη, αγαπητοί μου αδελφοί, να είμαι ενωμένοι και αυτό επιτυγχάνεται αν αγαπάμε αλλήλους. Γιατί η αγάπη δόθηκε από τον Θεό και όποιος αγαπά από τον Θεό γεννήθηκε και τον γνωρίζει τον Θεό. Όποιος δεν αγαπά δεν γνώρισε τον Θεό διότι ο Θεός είναι αγάπη. Δεν μπορεί να λέω ότι αγαπάω αλλά δεν αγαπάω και γνωρίζω τον Θεό. Δεν γίνεται. Γιατί ο Θεός που κατοίκησε μέσα μου
μου φανέρωσε την αγάπη του. Την ισχυρή αγάπη του. Με το να πεθάνει στο σταυρό του Γολγοθά. Για μένα. Έτσι λοιπόν έρχεται και πληροφορεί αυτό. Σε αυτό φανερώθηκε η αγάπη του Θεού. Έστειλε το γιο του το μονογενή για να ζήσουμε δι' αυτού. Και σε αυτό είναι η αγάπη. Όχι ότι εμείς αγαπήσαμε τον Θεό. Αν τον αγαπάγαμε δεν θα ήμασταν αμαρτωλοί, θα πράταμε τα έργα του. Αλλά αυτός μας αγάπησε και έστειλε το γιο του ηλιασμό περί των αμαρτιών ημών. Αγαπητοί, επειδή ούτως μας αγάπησε ο Θεός και εμείς χρωστούμε να αγαπάμε αλλήλους. Χρωστάμε στον Κύριο, επειδή μας αγάπησε αυτός, ο Κύριος μας, και το χρωστάμε και στην ψυχή μας. Γιατί αν δεν αγαπάμε το διπλανό μας, δεν θα πάμε στον ουρανό. Αυτό είναι κατηγορηματικό, ότι δεν θα πάω στον ουρανό, εάν δεν αγαπάω το διπλανό μου. Κανένας δεν είδε το Θεό ποτέ. Αν αγαπάμε ο ένας τον άλλον, λέει στο 12, τότε ο Θεός μένει μέσα μας, δια του πνεύματός του και δια του λόγου του, και η αγάπη του είναι ολοκληρωμένη μέσα μας. Η αγάπη του είναι ολοκληρωμένη. Τη μορφώνει στην καρδιά μας το Πνεύμα το Άγιο και ο Λόγος του Θεού. Από αυτό λοιπόν γνωρίζουμε ότι μένουμε σε Αυτόν και Αυτός μέσα μας, διότι εκ του Πνεύματος αυτού έδωκεν εις ημάς. Δυνατό στοιχείο γνώσης και πείρας, διότι Αυτός έδωσε το Πνεύμα Του να κατοικεί μέσα μας. Άρα είναι ανάγκη να λάβω Πνεύμα Άγιο. Είναι ανάγκη να ζω με το Πνεύμα το Άγιο. Μα εγώ έχω Πνεύμα Άγιο. Πώς σου εκδηλώθηκε? Δεν ξέρω, έχω Πνεύμα Άγιο, λέει κάποιος. Την ημέρα που με βαφτίσανε, λέει, μικρό παιδί στην Κολυμπήθρα, ήρθε και το Πνεύμα το Άγιο. Και γιατί έκανα τόσες αμαρτίες μετά? Την ημέρα, λέει, που πήγα και βαφτίστηκα μεγάλος για την πίστη στον Χριστό, ήρθε και το Πνεύμα το Άγιο. Μα δεν χρειάζεται να το λάβεις. Μα πώς εκδηλώνεται? Με τις γλώσσες. Δεν θέλω να το καταλάβουν οι άνθρωποι ότι το Πνεύμα το Άγιο έχει σαν σημείο εκδήλωση τις γλώσσες. Έλεγε ένας μια μέρα στο YouTube, δεν είναι ανάγκη να πάρεις Πνεύμα Άγιο και να έχεις γλώσσες. Πνεύμα Άγιο έχεις με να έχεις γνώση του Λόγου του Θεού, του Ευαγγελίου. Με το να έχεις αποκαλύψεις. Τι αποκαλύψεις? Αφού δεν ξέρεις το Λόγο καλά. Αφού δεν έχεις Πνεύμα Άγιο. Δεν πειράζει, λέει. Λένε οι Πεντηκοστιανοί ότι έχουν χαρίσματα. Και το Πνεύμα το Άγιο εκδηλώνεται με γλώσσες. Δεν χρειάζεται αυτό να λέει και να επιμένει. Τους παρακολουθώ, λέει. Λένε και ισχυρίζονται τέτοια πράγματα οι Πεντηκοστιανοί. Δεν χρειάζεται, σας λέω, λέει αυτός, ότι μόνο αν έχεις γνώση, σαν χάρισμα, αυτό είναι Πνεύμα Άγιο. Από εκεί και πέρα δεν μπορεί να πεις τίποτα άλλο, διότι λέει σας εσφράγισε με το Πνεύμα το Άγιο και ο τρόπος του σφραγίσματος είναι να εκδηλωθεί με ξένες γλώσσες. Έτσι θέλει ο Θεός. Έτσι το έκαμε ο Κύριος. Να του πω του Κυρίου γιατί θέλεις έτσι και γιατί το έκανες έτσι. Και μετά επακολουθούν τα χαρίσματα. Άρα λοιπόν, ζώντας ο Θεός μέσα μας, μας δίνει την αγάπη Του, ζώντας την κοινωνία των Αγίων, ζούμε στο πνεύμα της αγάπης και έχουμε την πορεία, την πνευματική του προσανατολισμού μας δια του Λόγου, όπου μας καθοδηγεί το Πνεύμα το Άγιο, αδελφοί μου. Αμήν.